Υπάρχει ένα σοβαρό θέμα με τις καταγγελίες που διαβιβάστηκαν από τον Γενικό Ελεγχτή στην αστυνομία και γίνεται μία έρευνα. Από ό,τι πληροφορηθήκαμε, από χθες είχε δώσει την παρέτησή του ο κύριος Γιαννάκη. Και ευρύτερα, τι θέμα τίθεται για εσάς, θέμα τάξεως? Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να πω θέμα ευθυνών, ανάληψη ευθυνών. Πρέπει να πω ότι τρίτωσε το κακό με τους άριστους διορισμούς του Προέδρου της Δημοκρατίας. Είχαμε την υπόθεση του βοηθού εισαγγελέα, όπου εκεί διαβρώθηκε ο ίδιος ο θεσμός της δικαιοσύνης και με τις παρεμβάσεις του ίδιου του Προέδρου της Δημοκρατίας. Μετά είχαμε την υπόθεση Σιλούρη, που με έναν κλείσιμο του ματιού ακύρωσε την αξιοπιστία του Κοινοβουλίου, αφού υπηρετούσε το δεύτερο πιο σημαντικό θεσμό στην πολιτεία. Και πάλι μετά από επιμονή του Προέδρου Αναστασιάδη, βρέθηκε στη θέση του Προέδρου εκεί, ψηφίστηκε από το Δημοκρατικό Συναγερμό, γιατί τον ήθελε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και σήμερα έχουμε την περίπτωση Γιαννάκη, που να σας θυμίσω ότι το 2016 έγινε ένα μικρό μπάχαλο και είχα παρέμβει και εγώ, γιατί θεώρησα ότι ήταν άκρος σεξιστικός ο τρόπος που αντιμετωπίστηκε η συνάδελφος μου, η κυρία Δημητρίου, γιατί έβγαινε, έμπαινε ο κύριος Γιαννάκης στα ψηφοδέλτια του συναγερμού. Άρα δείχνει ότι ήταν έναν αγαπητό παιδί του Δημοκρατικού Συναγερμού. Και βρισκόμαστε σήμερα ενός σκηνικού που ντροπιάζει κατά πολύ τις διαδικασίες που ακολουθούνται. Λοιπόν, η υπόθεση δεν τελειώνει με μια παρέτηση. Ο κύριος Γιαννάκη απέτησε να εξισωθεί με τους υπόλοιπους επιτρόπους. Ο μισθός του με απόφαση του Υπουργικού διπλασιάστηκε. Το ΑΚΕΛ είχε ζητήσει να σταυρωθεί το κονδύλι και οι υπόλοιπες δυνάμεις το πέρασαν. Λοιπόν, ένα due diligence για τους ανθρώπους που διορίζουν, για να είναι σίγουροι ότι δεν θα βρισκόμαστε ενώπιον τέτοιων καταστάσεων, δεν γίνεται. Δεν έκαναν due diligence με τις πολιτογραφήσεις και βρεθήκαμε με τον κάθε απατεώνα να έχει κυπριακή υπηκότητα. Δεν κάνουν ούτε due diligence με αυτούς που διορίζουν στην κυβέρνηση. Ήταν διευθυντής των οργανισμών νεολαίας, ναι, ο κύριος Γιαννάκη. Λοιπόν, και η υπόθεση φυσικά δεν μπορεί να τελειώσει εδώ. Πρέπει να μπει αστυνομία στη μέση. Πώς να γίνεται αυτό το due diligence, δηλαδή? Έλεγχος, ξεσκόνισμα για ό,τι αφορά προσωπική επαγγελματική ζωή του άλλου, όταν βρίσκεται σε πόστα σημαντικά που αμείβονται με μισθούς των 6.000 ευρώ. Αυτό πρέπει να γίνεται για τους βουλευτές όμως, κυρία Χαραλαμπίδου. Πριν τους βάλουν τα κόμματα στο ψηφοδέλτιο, βεβαίως, εχθές μάλιστα το είπα, ότι πριν τους διορίζουν, προέδρους των επιτροπών πρέπει να γίνεται αυτό, γιατί ως μέλος της Επιτροπής Ελέγχου δυστυχώς ένιωσα πολλές φορές προσβεβλημένη, γιατί κατέβαινε ο πύχης, όχι από συναδέλφους. Πρέπει να προσέχουμε πολύ ποιους διορίζουμε στις προεδρίες των επιτροπών. Σωστά. Και τα λοιπόν, κόμματα όμως. Να ολοκληρώσω. Και οι βουλευτές με το πόθεν έσχες τους. Να ολοκληρώσω. Γιατί και εκεί έπρεπε να φωνάζετε. Εσείς κύριε Σοκράτου, είμαι να τα βάζουμε όλα στο τραπέζι. Γιατί και εσείς αυτούς πρέπει να δίνετε παράδειγμα. Όλοι. Κύριε Σοκράτου, το μόνο δικό μου έσοδο είναι ο μισθός μας βουλευτή. Δεν έχω άλλη δουλειά. Είμαι από τους πρώτους που φωνάζω μιλώ για το πόθεν έσχες. Να τα πείτε σε αυτούς που πρέπει να τα ακούσουν. Είναι και ο κύριος Μιλωνάς Μάχηρας απέναντί μου. Λοιπόν, τώρα δεν τελειώνει η υπόθεση Γιαννάκη εδώ. Υπάρχει θέμα μπλαστογραφίας. Υπάρχει θέμα ψευδών πτυχίων πανεπιστημιακών. Άρα, έχει υποχρέωση ο Γενικό Εισαγγελέας, ναι, να δώσει άμεσες οδηγίες για να πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης. Δεν μπορεί σε αυτόν τον τόπο ο κάθε ένας ό,τι δηλώνει να είναι. Μάλιστα. Δεν γίνεται. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι πρέπει να είμαστε σοβαροί υπεύθυνοι και υπάρχει τιμωρία παραδειγματική. Μόνον έτσι οι πολίτες θα εμπιστευτούν και πάλι θεσμούς. Αυτή τη στιγμή οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι η εμπιστοσύνη των πολιτών είναι στα τάρταρα. Ναι. Με τέτοιες περιπτώσεις πώς περιμένουμε? Οι πολίτες δεν πιστεύονται. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μαυρίδη, εσείς αν θέλετε να σχολιάσετε λίγο και γι' αυτό τον έλεγχο επιμέλειας που λέει η κυρία Χαραλαμπίδου, πού και πότε πρέπει να γίνεται? Έχω πει πολλές φορές στη Βουλή, επειδή είμαι και μέλος της Ad Hoc Επιτροπής για τα πολιτικά εκτεθειμένα πρόσωπα, ότι δεν πρέπει να εξετάζεται μόνο κατά πόσο κάποιος έχει δάνειο ή όχι, είτε είναι εξυπηρετούμενο ή όχι, αλλά να εξετάζονται όλες οι πτυχές της ζωής του κάθε πολιτικού προσώπου που θέλει να είναι αξιωματούχος ή να είναι βουλευτής ή οτιδήποτε άλλο. Σωστό. Και για το σκοπό αυτό είχα κάνει και εισήγηση ότι ο κάθε ένας που θέλει να υποβάλει υποψηφιότητα, να διοριστεί κάπου ως αξιωματούχος, ο ίδιος
ο ίδιος να υποβάλει τον εαυτό του σε ένα MOT. MOT σε εισαγωγικά εννοώ σε ένα... Όπως κάνουν στα αυτοκίνητα δηλαδή. Ναι, και να παίρνει ένα πιστοποιητικό... Καταλληλότητας για κυκλοφορία. Λευκού Μητρώου, να το πούμε έτσι. Ναι. Κατανοητό ότι, το παράδειγμα. Ναι, και ότι είναι κατάλληλος να αναλάβει κάποιο πόστο. Βεβαίως το κατάλληλος έχει να κάνει και με τα προσόντα. Εγώ μιλώ τώρα από πλευράς ηθικής και από πλευράς οικονομικής δραστηριότητας. Ναι. Ο άνθρωπος να είναι καθαρός. Αυτό νομίζω γίνεται σε άλλες χώρες και θα ήταν πολύ καλή ιδέα να γίνεται και στην Κύπρο. Εάν αυτός ο οίκος, ο οποίος θα μου εξετάσει όλα μου τα στοιχεία, πρέπει να τον πληρώσω, να τον πληρώσω, να μου δώσει ένα πιστοποιητικό, να ξέρει και ο κόσμος ότι αυτός ο άνθρωπος που ζητά την ψήφο του ή αυτός ο άνθρωπος που θα αναλάβει ένα σημαντικό πόστο, είναι καθαρός. Μάλιστα. Και αυτό να γίνεται περιοδικά, να γίνεται τακτικά. Τώρα, ναι, όσον αφορά το κατά πόσο κάποιος είναι άριστος ή όχι, για αυτά που λέει η κυρία Χαραλαμπίδου, να διευθυμίσω την κυρία Χαραλαμπίδου ότι ένας πρόεδρος της Δημοκρατίας, όταν διορίζει, δεν ξέρει εκ των προτέρων αν κάποιος που διορίζει θα βγει στο τέλος της ημέρας καθαρός, καλός ή οτιδήποτε άλλο, χωρίς να αφήνω οτιδήποτε εναντίον είτε του κυρίου Γιαννάκη είτε οποιοδήποτε. Ναι. Αυτά θα ωραία, τα καλύτερα να αποφεύγουμε τους τίτλους τότε, το άριστος των αρίστων, να μην το λέμε. Ναι, πώς ξέρει κάποιος πρόεδρος της Δημοκρατίας να μην το προδικάζουν. Είναι άριστος ή να σας υπενθυμίσω ότι κάποτε ο πρόεδρος μας χαρακτήρισε μηδενικά, κύριε Μαυρίδη, έτσι. Την παράταξη του ΑΚΕΛ ολόκληρη μας χαρακτήρισε μηδενικά. Ειρήνη, ναι, ας σε παρακαλώ να τελειώσω και μετά μιλάω όσο θέλεις. Απλώς θυμίσω αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Σας παρακαλώ, Ειρήνη. Ναι. Άστε να δεν πειράζει, κάντε διάλογο. Ελάτε, κύριε Μαυρίδη. Είμαστε σε ένα πάνελ, πρέπει να πει ο καθένας την άποψη. Ωραία, όταν μου διακόπτεις και τη ροή της σκέψης μου, τότε μπορεί να πω άλλα πράγματα από αυτό που θα ήθελα να πω. Λέω λοιπόν ότι και ο κύριος, και ο πρόεδρος Χριστόφιας και ο Τάσος Παπαδόπουλος διόρισαν άτομα. Κάποια από αυτά ήταν άριστα, κάποια δεν ήταν άριστα. Άρα ας μην ρίχνουμε την ευθύνη στην κυβέρνηση τη συγκεκριμένη επειδή έχει διορίσει άτομα. Κάποια από τα άτομα που έχει διορίσει είναι άριστα. Ομολογουμένως και θα συμφωνείτε κι εσείς. Άρα η ουσία είναι ότι προσπαθείς να διορίσεις άτομα τα οποία είναι καλά και ελπίζοντας ότι θα είναι ακόμα καλύτερα όταν ασκούν τα καθήκοντά τους. Μαρία Χαραλαμπίδου, ελάτε να μας πείτε, επειδή... κάνατε την αναφορά προηγουμένως για το χαρακτηρισμό προς τα στελέχη του ΑΚΕΛ από τον πρόεδρο. Ο Νουφριέ, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έλεγε πάντα διορίζει άριστους των αρίστων, εκείνος το διαφήμισε. Mm. Για να κάνεις μια τέτοια δήλωση ως πρόεδρος πρέπει να είσαι βέβαιος για αυτό που λες για να σε παίρνουν και άλλοι στα σοβαρά. Και ναι, ένας πρόεδρος ο οποίος με τόση διευκολία χαρακτηρίζει ανθρώπους άριστους των αρίστων που δεν το αξίζουν, με την ίδια ευκολία χαρακτήρισε ενός μηδενικά μια ολόκληρη παράταξη. Και πήρε βέβαια και τη δέουσα απάντηση από το Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ. Λοιπόν, σκεφτείτε όλα εκείνα τα άνεργα παιδιά, πτυχιούχους, με διδακτορικά που ίδρωσαν για να τα πάρουν και έρχονται στην Κύπρο και δεν έχουν μέλλον και αμείβονται με 500 ευρώ το μήνα μετά από τόσους κόπους. Και αυτή τη στιγμή να βγαίνει στην επιφάνεια ότι πρόεδρος του Οργανισμού Νεολαίας που κρατούσε τη θέση του και βρέθηκε επίτροπος με ανανεωμένα συμβόλαια που απέτησε να αύξηση σε 6.000 μισθών το μήνα, δεν είχε καν πτυχίο. Αλλά ήταν αγαπημένων παιδίων, όπως είπε και ο Παύλος προηγουμένως, κομματικών. Δηλαδή, όποιος αναδεικνύεται στην Προεδρία της Δημοκρατίας, η δουλειά του είναι αυτόν το κομματικό να λησβερίσει. Αυτόν πρώτη φορά γίνεται δηλαδή, και επί κυβέρνησης να βολεύουμε ανθρώπους όποιοι και αν είναι, γιατί χρωστούμε στις οικογένειες τους, γιατί ο πατέρας τους ή ο παππούς τους μπορεί να ήταν προσφοροδότης, να έκανε εισφορές στο κόμμα ή γιατί κρατούν κομματική ταυτότητα. Το κράτος, για να λειτουργεί σωστά, κύριε Σωκράτους, πρέπει να ενθαρρύνει και να διαβεβαιώνει ότι ενθαρρύνει τους καλύτερους. Ναι, ποιος τους αξιολογεί ότι είναι οι καλύτεροι, κυρία Χαραλαμπίδου. Γιατί είπε προηγουμένως ο κύριος Μιλωνάς για παιδιά του κομματικού σωλήνα. Υπάρχουν παιδιά κομματικού σωλήνα μόνο στο Δημοκρατικό Σύνταγμα, επειδή αυτές είναι πάγιες και χρόνιες τακτικές. Για να έχει μέλλον, πρέπει να αρχίσει να στηρίζεται στους ικανότερους και στους καταλληλότερους. Δεν είναι τυχαία
που οι εταιρείες στο εξωτερικό διορίζουν οίκους και περνούν από διαδικασίες αυτούς τους οποίους θέλουν να προσλάβουν και οι οποίοι διαχειρίζονται χρήματα των εταιριών. Πόσο μάλλον όταν αυτή τη στιγμή έχουμε ανθρώπους σε πόστα που διαχειρίζονται εκατοντάδες εκατομμύρια, ειδικά στον τομέα της υγείας. Και πιστέψτε με τα όσα έχουμε δει στην Επιτροπή Ελέγχου, αμφιβάλλω αν θα μπορούσαν να διοικήσουν μία μικρή εταιρεία και τους βάλαμε σε πόστα γιατί ήταν ο συγγενής του ενός και του άλλου και διαχειρίζονται σήμερα δισεκατομμύρια. Την κριτική μου την άσκησε απόνυμα στην Επιτροπή Ελέγχου, ναι, σε ποιους αναφέρομαι. Ναι. Λοιπόν, συνεπώς, πρέπει να είμαστε σοβαροί. Είναι δημόσιο χρήμα, είναι λεφτά των πολιτών. Και έχουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος προσπαθεί να βάλει τάξη όσο μπορεί στο πλαίσιο των εξουσιών που έχει, των γενικών ελεκτήν της δημοκρατίας, και θέλουμε να τον αποκεφαλίσουμε, διότι κάνει τη δουλειά του. Στην Κύπρο, όσους κάνουν τη δουλειά τους, τους διαβρώνουμε, τους αποκεφαλίζουμε, τους περιθωριοποιούμε, γιατί θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι να είναι. Ερωτούν κάποιοι, γιατί τώρα έκανε. Και θα καθόμαστε το 2021 να λέμε, μετά από 7 χρόνια διακυβέρνησης όπου έχουν κάνει τα πάντα, ότι ξέρετε, τα έκαναν και άλλοι. Κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, κύριε και κυρία. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Σήμερα κυβερνούν εδώ και 7 χρόνια. Κύριε Μιλωνά, εκτός εκατοντάδες άνθρωπους, νέους ανθρώπους, οι οποίοι, να σας το πω και διαφορετικά, δεν είχε ο Δημοκρατικός Συναγερμός άλλους. Αλλά πέραν αυτού, το επιχείρημα ότι θα εφαρμόσει το κυβερνητικό πρόγραμμα, γιατί που είμαστε σε κομματικό κράτος, ένας Κύπριος πολίτης που δεν έχει στο Δημοκρατικό Συναγερμό και είναι και άξιος, δεν μπορεί να εφαρμόσει το κυβερνητικό πρόγραμμα, αν είναι έτσι να κλείσουν τη δημόσια υπηρεσία. Μα νομίζω όλοι συμφωνείτε πάνω σε αυτό το θέμα. Είναι στην κύριε Μιλωνά, παρακαλώ. Συνεχίστε. Για να κλείσω, καταλαβαίνω την πίσω χρόνο, αλλά εγώ τη σκέψη μου την ολοκλήρωσα. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Όχι γιατί είναι κάποιος αναμαρτύρος, αλλά γιατί ο κόσμος πέρασε σε άλλο επίπεδο. Σωστά. Κάτι τελευταίο. Μίλησε για το πώς φαινέσκες και τους βουλευτές. Προφανέστατα γιατί είχαν πει ότι είναι ανεπάγγελτοι. Εγώ είμαι ανεπάγγελτος και το ξέρει. Η Κύπρος είναι μικρή. Λοιπόν, υπάρχουν όλες αυτές οι κατηγορίες για τη λίστα τη μία, τη λίστα την άλλη. Ωραία. Εσείς είστε Γενικός Εισαγγελέας και ακούγονται διάφορα. Γιατί δεν φωνάζει ο Γενικός Εισαγγελέας και το κράτος και η Κεντρική Τράπεζα. Στείλτε τους φακέλους και στο Γενικό Ελεκτή και στην Υπηρεσία να διωχθούν οι βουλευτές που έχουν, είναι επίορκοι. Ξέρετε ότι όσοι είναι παράνομοι είναι επίορκοι. Γιατί δεν το κάνουν ονοφριοί. Ποιος θα το κάνει? Η Ad-Hoc Επιτροπή της Βουλής. Και οι βουλευτές μαζί με την Ειρήνη και άλλοι δώσαμε μάχες μέσα στην Επιτροπή Θεσμών για να προχωρήσει το πόθεν έσχες. Χίλιες δυο δικαιολογίες. Χίλιες δυο δικαιολογίες. Μα είναι καταγραμμένες οι θέσεις σας και γνωστές. Τι κάνουμε οι βουλευτές στις επιτροπές. Τουλάχιστον τώρα που έδωσε μια ευκαιρία και σε ευχαριστώ πολύ, να το πω. Μάλιστα. Λοιπόν. Σας ευχαριστώ για τους τρεις πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Είναι και θέματα που θα απασχολήσουν τη νέα βολή. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και να είστε. Και θέλω να ευχηθώ καλές επιτυχίες στους συναδέλφους, γιατί μου είναι φίλτατη και οι δύο, και στον κύριο Μαυρίδη και στον κύριο Μιλωνά. Καλές επιτυχίες, συνάδελφες, σε όλους μας. Να είστε καλά. Καλές επιτυχίες. Καλή συνέχεια. Συγγνώμη, αν μου επιτρέπεις, έτσι ένα δευτερόλεπτο. Ένα δεν θα προλάβετε, σας δίνω 10. Να αξιολογήσει τους υποψηφίους, έτσι. Πολύ ο σωστά. Και να ψηφίσει αυτούς που πιστεύει ότι είναι καλύτεροι. Τους καλύτερους, όχι τους άριστους. Τους καλύτερους. Τους άριστους μην το λέτε, είναι επικίνδυνο. Μην το χρησιμοποιείτε. Όπως και λοιπόν, το δεσμεύομαι πλέον. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Κάνουμε ένα συντομικό.